Τώρα μας έμενε λίγο καλαμπόκι εδώ. Θα το μάσουμε εδώ, τελειώνουμε και μετά θα το φουρτώσω στα μάξι και θα το πάω στη μηχανή να το βγάλω. Είναι γενομένο τώρα. Είμαστε στα τελειώματα. Αυτό το καλαμπόκι μαζεύεται με τα χέρια. Δεν μαζεύεται με μηχάνημα. Δεν μπορεί να το βγάλει μηχανή, άλλη μηχανή. Τούτο εδώ πλες γίνεται με λίγο νερό. Δεν θέλει πολύ νερό για να γίνει η ρόκα. Αλλά φέτος είχαμε μεγάλη ξηρασία. Τέτοια ξηρασία δεν ξαναπέρασε. Αλλά εντάξει, άμα σπείρεις, κάτι θα σου δέψει. Τουλάχιστον τα βγάλουμε για το σπίτι φέτος. Με τούτο το καλαμπόκι έζησαν οι γενιές. Το μάζευανε, το στούμπαγανε, το ξεφλούδισαν και το στούμπαγανε. Για να ζήσει ο κόσμος για τα χρόνια. Και έζησαν γενιές κόσμος. Και είναι το πιο καλύτερο ψωμί και το πιο δυνατό. Και τώρα σήμερα δεν το βρίσκουμε. Εδώ στην επαρχία βάλω το εδώ πάνω, εγώ το συντηρώ μόνο. Το έχω μάθει από τον πατέρα, τον παππούλη και το συντηρώ. Και κρατάω ακόμα δηλαδή το πρωτόγονο δηλαδή που δεν υπάρχει. Και είναι και ο μοναδικός σπόρος στην αγορά που τον κρατάω εγώ. Ελληνικό προϊόν. Δεν υπάρχει άλλο προϊόν. Σπόρο δηλαδή δεν είναι μεταλλαγμένος. Από το ίδιο που βγάζουμε εδώ το ξανασπέρνουμε. Από γενναίες. Έτσι έκανε και ο πατέρας και από εκεί το πήρα και εγώ. Αυτό το καλαμπόκι το λέμε κοντόρουγκα. Και από αυτό είναι το πιο παραδοσιακό και κρατάμε σπόρο και το έχουμε για την επόμενη χρονιά. Τώρα θέλουμε να ταΐσουμε τη μηχανή λουκούμια για να μας βγάλει το υπόλοιπο το καλαμπόκι. Για να σφίγγουν τα λωριά πιο καλύτερα, για να βγαίνει πιο καλύτερα το καλαμπόκι. Είναι λίγο παράξενο δηλαδή που το μηχάνημα θέλει λουκούμια για να δουλέψει. Για να το γλυκάνουμε. Και αυτό το καλαμπόκι το βγάζουμε αλεύρι, μετά το αλεύρι το βάζουμε στη συσκευασία
σε σακουλίτσες και το φυλάβω σε φίλους και τέτοιο. Και το πάνω απ' όλα είναι για το σπίτι. Για το σπίτι, γιατί με αυτό ζούμε. Είναι το καλύτερο. Για τώρα το χειμώνα να πούμε το πιο καλύτερο. Έχουμε τον τζάκι, φτιάχνουμε το καραμπουκούκι, το πρώνουμε με τεράκι. Γίνεται πολύ ωραίο και είναι ένα σπάνιο φαγητό. Λέγομαι Κοσμά Μακρύς. Είμαι από το Χαλκιόπολο, το Λακαρνανίας. Είμαι αγρότης και κτηνοτρόφος. Ασχολούμαι από μικρό παιδί την αγροτική ζωή. Σκληρή μεν, δύσκολη. Είμαι από πολίτικη οικογένεια και συνεχίζω τον αγώνα. Και προσπαθώ παλεύοντας να επιβιώσουμε. Σήμερα σας έδειξα πώς βγαίνει το παραδοσιακό καλαμπόκι. Είναι σπάνιο καλαμπόκι. Αυτό το καλαμπόκι δεν κυκλοφοράει. Είναι δύσκολο. Μόνο εγώ το κρατάω εδώ στο βάλτο και είναι ο μοναδικός σπόρος που κρατιέται ακόμα γενεά σε γενεά. Οι άλλοι σπόροι έχουν χαθεί εντελώς. Δεν υπάρχει γνήσιος σπόρος και ελληνικός. Είναι το μοναδικό. Και αυτό πάει προς εξαφάνιση και αυτό. Και παλεύω να τον κρατήσουμε αυτόν τον σπόρο. Γιατί είναι κάτι που ζήσανε παππούλιδες μας, πατεράδες μας, γενιές κόσμος, με δύσκολες εποχές. Πιο δύσκολες ακόμα από εμάς. Και είναι κρίμα να εξαφανιστεί αυτός ο σπόρος. Αυτό το καλαμπόκι είναι το πιο γεϊνό. Δεν το συντηρούμε με λιπάσματα. Προτού να το σπείρουμε, ρίχνουμε κοπριές από τα ζώα για λίπασμα. Και αυτό βοηθάει και σήμερα που δεν βρέχει, δηλαδή τις καιρικές συνθήκες μας πάνε στραβά, η κοπριά του βοηθάει και το κρατάει η υγρασία μέσα του, όσο μπορεί το χώμα. Και είναι το πιο γεϊνό και είναι και φάρμακο το καλαμπόκι αυτό. Είναι το σπάνιο καλαμπόκι αυτό. Δεν είναι σαν τα άλλα τα υβρίδια τα καλαμπόκια. Αυτό είναι το πιο σπάνιο καλαμπόκι. Και είναι δύσκολο και είναι κρίμα να εξαφανιστεί. Στο χωριό μας είχε παράδοση με το καλαμπόκι. Πιο παλιά έσπραιναν πολλοί. Σιγά σιγά άρχισαν να μειώνονται και άρχισε και να εξαφανίζεται. Εγώ το κρατάω και το συντηρώ και προσπαθώ δηλαδή και να βοηθήσω και κόσμο να σπείρουν, να τετιώσουν, αλλά η ζωή έχει αλλάξει, ο κόσμος φεύγει, τα χωριά αδειάζουν και είναι δύσκολα πράγματα. Για μας εδώ στα χωριά που ζούμε. Τα ξεφλουδίσματα μάζευαν έτσι το καλαμπόκι, κάθονταν το ξεφλούδιζαν και μετά το έβαζαν σε αλόνι και είχαν αερόπαλα. Τα άφνανε, ηλιάζονταν μαζί με το κότσαλο και μετά το έπαιρναν με τα αερόπαλα και το στούμπαγανε. Το στούμπαγανε για να το ξεσπρίσνει. Μαζεύονταν στο αλόνι γύρω-γύρω κόσμος, πολλοί κόσμος και αρχαίναγανε το γλέντ και το τέτοιο, δεν είχαν τίποτα άλλο τότε. Και το τέτοιο. Μετά βγήκε αυτή η μηχανή για πιο καλύτερα και βοήθησε. Και μόνο αυτή η μηχανή τώρα δεν υπάρχει τώρα καινούργια μηχανή. Είναι ένα σπάνιο εργαλείο, μηχάνημα που βοηθάει τη διόνια, αλλά δεν υπάρχει καλλιέργεια, δεν σπέρνει ο κόσμος τώρα. Τη διαδικασία που βγαίνει το καλαμπόκι, πιο παλιά έφτιαχνα μαλόνι μέσα και το συγκέντρωναμε, μέσα στο χωράφ, αλλά τώρα έχουμε τα μάξι και το φορτώνουμε. Και για πιο ευκολία, στέλνουμε τη μηχανή και το βγάζουμε για πιο εύκολα και γρήγορα. Παίρνουμε το τσουβάλι, το ρίχνουμε μέσα από πάνω, αυτό περνάει στην τροχαλία, το ξεσπράει. Και μετά έχει λωρί ξεχωριστό με αέρα, δημιουργείται αέρας μέσα, έχει κοσκίνες, το κοσκινάει και μετά το βγάζει πέφτει στο καζάνι. Και από το καζάνι το παίρνουμε και το βάζουμε στο τσουβάλι. Και μετά το παίρνουμε και στο αλόνι, το απλώνουμε για να λιαστεί καλά. Όσες μέρες θα αφήσουμε και λιαστεί, θα μας το βγάλει ο μελονάς πιο καλύτερο αλεύρι και πιο ψηλό. Που χρειάζεται για να το ζυμώσει μια νοικοκυρά. Μελονάδες υπήρχαν πάρα πολύ για τα χρόνια. Υπήρχε και νερό. Σιγά σιγά το νερό έχει εξαφανιστεί. Δεν υπάρχει, είναι δύσκολη η περιοχή μας, δεν υπάρχει πολύ νερό. Και τώρα πάμε για να βγάλουμε αλεύρι στην Ευρυτανία ή στην Άρτα που έχουν ακόμα νερό και συντηρούν νερόμελο. Είναι δύσκολο να βρεις τώρα νερόμελο, γιατί αυτό το αλεύρι για να φτιάξει καλό ψωμί, για να το ζυμώσεις, μόνο οι νερόμελοι το βγάζουν, γιατί το τρίβει με πέτρα και βγάζει το καλύτερο ψωμί. Γιατί για να βάλεις μοτέρι, για να το σπάσει το καλαμπόκι, δεν το βγάζει. Μόνο είναι νερόμελος. Με αυτό το καλαμπόκι μπορεί να κάνει πολλά πράγματα μια νοικοκυρά. Θα φτιάξει το πλαστό. Παραδοσιακό δηλαδή. Τέτοιο είναι σπάνιο φαγητό. Φτιάχναμε ζυματούρα ή με γάλα, τέτοιο ή κουρκούτι. Πολλά φαγητά. Μετά φτιάχνει το ψωμί.
Και το κόβαμε και το τρώγαμε με τυρί το πρωί. Το πρωί είναι πιο καλύτερο. Είναι βαρύ φαΐ, αλλά όσοι το έχουν συνηθισμένο είναι το πιο καλύτερο και το πιο υγιεινό. Παλιά που ήμασταν λιανοπαίδια, οι πατεράδες μας, το έπρωναμε το ψωμί και το έπρωναμε και επειδή ήταν πολύ μαλακό όταν έβγαινε τέτοιο, άβαζαμε τυρί ανάμεσα και το έκαναμε νυφούλες και το τρώγαμε. Και έτσι μας ξεγελάγανε για να τρώμε. Μας έλεγαν νυφούλες. Τότε που γεννήθηκα εγώ, αυτή τη δουλειά δεν υπήρχαν μηχανήματα. Ο κόσμος ήταν πιο δύσκολο. Με τα ζώα έκαναν το χωράφι, με τα ζώα το έσπερναν και κοίταγαν να βγάλουν το ψωμί. Προτού να βγουν οι μηχανές αυτές, προτού να βγουν τα τρακτέρια να οργώνουν τα χωράφια. Τώρα η ζωή, εντάξει, προχώρησε στο πιο καλύτερα, αλλά βλέπουμε όμως για πιο καλύτερα εξαφανίζονται πράγματα που είναι υγιεινά. Σαν Ελλάδα είμαστε μια χώρα που ήξεραμε να τρώμε και ξέρουμε να τρώμε και μας σέβονται όλα τα άλλα τα κράτη. Και είναι κρίμα να καταλήξουμε κι εμείς σαν αφνούς. Και εγώ θα το προσπαθήσω, όσο ζω θα το προσπαθήσω και στο παιδί μου θα πω στα ίδια να συνεχίσει, να παλέψει για να μην εξαφανιστούν αυτά τα πράγματα.